Πέρα στην εκπομπή μας, τον κύριο τον πρίγκιπα. Κύριε Βάγγελ, μια ερώτηση. Ζητάτε συγγνώμη από τον κόσμο της ΑΕΚ και από τους που έχετε στεναχωρήσει. Μην ξεχνάτε, ΑΕΚ έχω παίξει πολλά χρόνια. Έχω παίξει ποδόσφαιρο, έχω παίξει προπονητής. Έχω απίστευτη ομάδα, είμαι ΑΕΚ. Είμαι ΑΕΚ. Μπορεί έκανα λάθος. Συνεχώρησα κάποιους. Ζητάω συγγνώμη. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ζητάω συγγνώμη. Όλοι κάνουν μια λάθη. Εγώ ζητάω συγγνώμη. Συγγνώμη. Πιστεύω ότι δεν θέλει πίεση η ομάδα. Δεν χρειάζεται για πρωτάθλημα. Μπορεί να μείνουμε πίσω, αλλά μην πιέζεται η ομάδα. Να φύγεις ρε Παρετρόμο ρε Αλίκη. Να φύγεις ρε. Να βγουν οι Παρίσι ακτέωρο χώρο. Δεν μπορώ πίεση πολύ. Το Ολυμπιακό πικράτηκα που έφυγα. Τον τρόπο που έφυγα. Πήρα 3 πρωταθλήματα, 4 πρωταθλήματα. Πήρα ένα dub, 3 dub μάλλον συγγνώμη. Κόσμο δεν ξέρω. Προχτές βάζω τον Έτο. Τον Νάτσο Γκαρσία. Νάτσο. Άβαλα τον Νάτσο, δεν μπορούσε. Προχτές το άλλο, όλο προπόνηση είχα 3 παίχτες. Έκανα λάθος που τους έβαλα, εντάξει. Άλλος είχε γάμπες, άλλος είχε μπρουσαβόλες, άλλος είχε πράγμα με το γυναίκα. Πιαστήκαμε κορόιδο. Στη συνέντευξή μας... Να φύγεις Αλίκη. Στη συνέντευξή δεν μίλησε καθόλου για τον ΠΑΟΚ όμως. Μίλησε στον ΠΑΟΚ και δεν είπες τίποτα για τον ΠΑΟΚ. Όχι, τον ΠΑΟΚ πήρες και ένα κείμενο. Δεν το αναφέρεις. Για τον Δόνι δεν έχετε να πείτε. Δεν μιλάω για άλλους προπονητές, ούτε για τον Τόνι, ούτε για τον κύριο Λεμονή. Συνέχεια αυτό. Συνέχεια για τον Μπάγκεβιτς, φταίει για τον Μπάγκεβιτς, για όλα φταίει τον Μπάγκεβιτς. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Εγώ δεν θέλει να είμαι πρώτο. Δεν θέλει. Ξεσκύλα. Να φύγεις, να φύγεις. Να φύγεις. Να φύγει από τετάλο γόλου. Έτσι, από τετάλο γόλου. Όλη η ζωή έτσι θα είστε. Πρόδωσες γη. Όλη η ζωή. Πρόδωσες άλλη. Πρόδωσες στη Σερβία.